Πάμε να φτιάξουμε το πιο τυρένιο μπέργκερ. Αποθήκευση το βίντεο και πάμε να δούμε τα υλικά. Διπλό τσένταρ, ζυμωμένο μέσα στο μπιφτέκι. Και βάζουμε το μπιφτέκι στη σχάρα. Διπλό καμιστό μπέικον να ξεροψηθεί πάνω στο πλατό. Πάνω στο μπιφτέκι μας βάζουμε 2 φέτες καμιστό μπέικον και 2 φέτες τσένταρ για να λιώσουν όλα μαζί. Απλώνουμε τσένταρ σως πάνω στο ψωμάκι μας και πάνω βάζουμε όλα τα υλικά. Iceberg, ντομάτα, potato sauce και παράτες τηγανιτές τραγανές. Πάμε να δοκιμάσουμε και να βάλουμε και βαθμολογία. Κοιτάξτε εδώ μπέργκερ τώρα πόσο τυρένιο. Παντού τυρί. Say cheese, say cheeselicious. Πάμε να δοκιμάσουμε και να βάλουμε βαθμολογία. Δέκτε εδώ. 9,8 στα 10, παιδιά. Γράψτε μου στα σχόλια. Εσένα σου αρέσει τόσο πολύ τσέντα στα μπέργκερ?